Από το 1983 και μετά που άρχισε να ανυψώνεται η στάθμη του νερού, όπως βλέπετε υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα στο παραποτάμιο δάσος. Το δάσος δηλαδή από 10.000 στρέμματα που ήταν, μετά το 1983 έχει μειωθεί πάρα πολύ. Έχουμε κατέβει δηλαδή στις 2.000 με 2.500 στρέμματα. Και αυτό από την ανύψωση της στάθμης του νερού. Πνίγεται δηλαδή και δεν μπορεί να αναπαραχθεί το δάσος. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα και με το δάσος αλλά και με τις φωλιές των πουλιών, όπου πολλά είδη, πολλές φωλιές δηλαδή πνίγονται. Μαζί με τις φωλιές αυτές οι οποίες πνίγονται έχει πνιγεί και η σύμβαση η γνωστή του Ραμσάρ. Σκεφτείτε τι δράματα τελούνται στο παραποτάμιο δάσος αυτού με την ανύψωση του στάθμης του νερού, όπου πολλοί νεοσοί από διάφορα είδη πουλιών χάνονται. Βλέποντας την εικόνα αυτή όταν υποχωρεί η στάθμη του νερού, θλίβομαι πραγματικά, γιατί βλέπω ότι κάθε χρόνο περισσότερα δέντρα εξαφανίζονται. Παρόλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η φύση, κι όμως από μόνη της προσπαθεί να επουλώσει τις πληγές της. Αρπακτικά στη φύση υπάρχουν πάρα πολλά. Αλλά το μεγαλύτερο αρπακτικό πιστεύω ότι είναι ο άνθρωπος. Εμείς έχουμε ένα ησυχαστήριο. Έτσι όπου και να πάμε, το βράδυ πάμε στο σπίτι, την ημέρα, το μεσημέρι στο σπίτι μας και θέλουμε να ηρεμήσουμε, να ξεκουραστούμε. Γιατί λοιπόν δεν το κάνουμε αυτό αντίστροφα και στα ζώα. Να τα αφήσουμε ήσυχα και αυτά στο σπίτι τους εκεί που είναι. Εγώ έχω γεννηθεί στην περιοχή και από 10 χρονών παιδάκι είμαι στο οικοσύστημα της Κερκίνης αλλά και στα τριγύρω βουνά που υπάρχουν. Είναι ένας έρωτας πραγματικός. Δεν μπορείς να απαρνηθείς εύκολα κάποια πράγματα όταν έχεις μεγαλώσει στην περιοχή. Αν καθημερινά δεν περάσω από τη λίμνη, δεν δω τους πελεκάνους, δεν ανέβω στον Μπέλες, να ακούσω αυτή τη ροή των νερών, να δω αυτά τα δέντρα, τα έλατα, αυτό το τοπίο που εναλλάσσεται συνέχεια μέσα στο μυαλό σου, δεν νιώθω καλά. Και γι' αυτό σχεδόν καθημερινά κανείς μπορεί να με συναντήσει στο σημείο εδώ, στο Αγνάντι αυτό που με βρίσκεται και συζητούμε. Είναι μια τοποθεσία που
Την αγαπώ ιδιαίτερα διότι έχει μια θέα προς τον κάμπο, αλλά και είναι ένα σημείο στο οποίο αφουγκράζουμε όλη την περιοχή, από ανθρώπους μέχρι άγρια ζώα. Το να βλέπεις ζώα είτε πουλιά στην φύση μπορεί στην πρώτη εικόνα να μην σου δημιουργήσει και πολύ μεγάλη εντύπωση. Όταν όμως μένεις ώρες ατέλειωτες στο βουνό είτε στη λίμνη, τότε σκέφτεσαι και διάφορα πράγματα. Σκέφτεσαι πιο ανθρώπινα, πιο ήρεμα. Αγαλιάζει η ψυχή σου όταν είσαι στο βουνό. Και ένα άλλο που μπορείς να παρατηρήσεις είναι, επειδή είσαι πολύ κοντά στη φύση, μπορείς πραγματικά να παρατηρήσεις τα άγρια ζώα. Να δεις ακόμα και ζαρκάδι, να δεις ακόμα και αγριογούρνου, να δεις ακόμα και αλεπού, να δεις ακόμα και λύκου. Τότε μπορείς να καταλάβεις πραγματικά τι σημαίνει άγριο ζώο και μπορείς να καταλάβεις πάρα πολλά πράγματα για τη συμπεριφορά τους. Όπως λέει και ο Μπουσκάλιας σε ένα του βιβλίο, αν δεν ανέβεις πάνω σε ένα δέντρο και δεν αγκαλιάσεις ένα δέντρο και δεν πιάσεις, δεν μασίσεις ένα φύλλο, δεν μπορείς να καταλάβεις τη μυρωδιά του δέντρου. Ό,τι λοιπόν και να πω εγώ τώρα για το δάσος, για τα πουλιά, για τα ζώα, δεν μπορεί να τα καταλάβει ο απλός επισκέπτης, ο απλός άνθρωπος, ο οποίος δεν έχει σχέση με τη φύση ή με τα ζώα κυρίως. Και αυτό γέννησε τώρα και μας κάνει... Τι γίνεται, καλημέρα Καλλιόπη. Καλώς το Παναγιώτη. Τι κάνουμε? Μια χαρά, καλά. Βασίλης πού είναι? Βασίλης είναι στη δουλειά. Πήγε μέσα για να βγάλει ψάρια, μαζεύουν κάποια δίχτυα. Εσύ πώς έτσι από εδώ? Ήρθα μια βόλτα να σας δω. Να πω καλημέρα, περνούσα. Καλά έκανες. Τι κρύο κάνει σήμερα. Χάρηκα πολύ. Θα βγούνε σε λίγο. Και τα πουλιά μπήκανε στη βάρκα, θα φάνε τα ψάρια για να τραβήξω λίγο το σκηνή. Μας τρώνε εδώ τα ψάρια, μας κάνουν λίγη ζημιά. Είναι και καλά, χαιρόμαστε τα πουλιά, είναι πάρα πολύ ωραία. Ζούμε με αυτά
Τα αγαπάμε, μας αγαπάνε φυσικά και αυτά, αλλά καμιά φορά λίγο μας παιδεύουνε. Το μόνο είδος το οποίο μένει στην Ελλάδα το χειμώνα είναι ο άργυρο-πελεκάνος, το σπάνιο και απειλούμενο παγκοσμίως. Ο μεγαλύτερος λοιπόν αριθμός άργυρο-πελεκάνων διαχυμάζεται στην Κερκίνη. Περίπου 2.000 άτομα έχουμε κάθε χρόνο στην Κερκίνη. Υπάρχει μια αγάπη, ένα δέσιμο μεταξύ ψαράδων και πελεκάνων. Διότι ο πελεκάνος είναι ένα είδος πουλιού το οποίο δεν βουτάει όπως ο κορμοράνος να πάει στα βαθιά δηλαδή για να πιάσει ψάρια, και στην κυριολεξία εξαρτούνται από τους ψαράδες. Αυτό συναντάται μόνο στην Κερκίνη. Μπορεί κανείς να δει πίσω από κάθε βάρκα να είναι 20, 30, 50 και 100 πελεκάνοι. Πολλοί ρωτούν, Παναγιώτη, ποια εποχή είναι η καλύτερη κανείς για να επισκεφθεί τον Υβρότοπο. Όλες οι εποχές είναι καλές. Εμένα, παραδείγματος χάρη, μου αρέσει πάρα πολύ ο χειμώνας. Έχει καταπληκτικά τοπία. Έχει πράγματα τα οποία δεν υπάρχουν την άνοιξη και το καλοκαίρι. Τα 300 είδη πουλιών που έχουμε στην Κερκίνη, ένας αριθμός περίπου 140 με 135 είναι αυτά τα οποία μεταναστεύουν την άνοιξη. Φεύγουν δηλαδή και πάνε νότια. Ένας αριθμός όμως πουλιών μας επισκέπτεται το χειμώνα. Είναι μερικά είδη όπως είναι τα φοινικόπτερα, τα φλαμίγκο ή αργυροτσικνιάδες. Αυτό όμως που είναι εκπληκτικότερο όλων είναι οι κύκνοι, οι οποίοι μας επισκέπτονται το χειμώνα σε πολύ μεγάλους αριθμούς. Είναι μοναδική εμπειρία να κάθεσαι να τους παρατηρείς, να τους παρακολουθείς δηλαδή πώς τρέφονται, πώς συμπεριφέρονται. Είναι καταπληκτικά πανέμορφα πουλιά. Είναι δύο είδη κύκνων που έρχονται στην Κερκίνη, ο βουβόκυκνος και ο αγριόκυκνος, και που μας επισκέπτονται ένα από τα πλέον σπανιότερα είδη που είναι ο νανόκυκνος.
γίνεται Κυριάννη, κάναμε τίποτα σήμερα? Τίποτα ρε Παναγιώτη, ένα παγούρι μόνο άδειο. Α, γιατί έτσι? Δεν δούλεψε το ψάρι σήμερα. Μάλιστα. Δεν πειράζει. Προέρχομαι από οικογένεια ψαρά, ο πατέρας μου ήταν ψαράς και οι πρώτες μου εικόνες ήταν αυτές τις λίμνες με διάφορα είδη πουλιών, τοπία, πράγματα τα οποία δεν γνώριζα. Δεν ήξερα ακόμα τι σημαίνει, τι είναι αυτό το πουλί. Έβλεπα πουλιά και δεν ήξερα τι είναι. Έβλεπα ας πούμε τους πελεκάνους και δεν ήξερα τι είναι, πώς λέγονται. Γιατί ο κάθε τόπος έχει δικές του ονομασίες. Οι τόποι τους ονομάζανε μπαμπούρια. Έτσι λοιπόν σιγά σιγά άρχισα να ψάχνουμε, να ρωτώ, να παίρνω βιβλία. Να σας πω ότι το πρώτο μου βιβλίο μου το έχει δώσει ένας Άγγλος ορνηθολόγος, ο οποίος επισκεφτόταν τότε την Κερκίνη. Και μάλιστα πολλοί που τον βλέπανε τότε λέγανε ότι αυτός ο άνθρωπος δεν πάει καλά στα μυαλά. Τον βλέπαν τότε να περιφέρεται με τηλεσκόπιο και με κιάλια και να κοιμάται στη λίμνη. Καταλαβαίνετε τα χρόνια εκείνα ότι ήταν δύσκολα. Βέβαια αλλάξαν τα πράγματα τώρα. Πολλοί μιλάνε για περιβάλλον και υγρότοπους και προστασία και λίμνες και ποτάμια κτλ. Αλλά πάρα πολύ λίγοι είναι αυτοί που πραγματικά καταλαβαίνουν τι ακριβώς σημαίνει. Βέβαια αυτά τα πράγματα δεν τα μάθαμε και στο σχολείο, κανείς δεν μας μίλαγε ούτε για περιβάλλον, ούτε για ζώα κτλ. Αυτά μπήκαν τελευταία στη ζωή μας. Ό,τι παρανομία κανείς μπορεί να σκεφτεί, αυτή τη στιγμή στις προστατευόμενες ή αν θέλετε αλλιώς εγκατελειμμένες περιοχές γίνεται. Αυτή τη στιγμή δηλαδή δεν υπάρχει ο σεβασμός προς το περιβάλλον από όλους μας. Γεια σου Γκόρντον! Τι γίνεται Γκόρντον? Καλά είσαι? Τι κάνουμε? Μια χαρά, μια χαρά. Είδες τίποτα το θαλασσαετό? The eagles, I don't see them during the day now. The nest failed, you know. The birds are very old and the egg doesn't hatch. So now you see them in the evening only. There's another eagle over there, but different species. Έπιασες τίποτα καμιά πεταλούδα?
Oh, now Petaluda, Melissa and Amigo Melissa. See? Micro Melissa. Μπράβο, Gordon. Πολύ ωραία. You know how many different types of mosquitoes we have in the lake here? 21 είδη το κονούπια μέσα στο λίμνη. 21. Ναι. Μπράβο. Ήδη. Ναι. 21 διαφορετικά είδη. Ναι. Και πεταλούδες. Πεταλούδες. Σε όλη την περίοδο. 120. Yes. 120 είδη. Το μίγα. 2,000. 2.000. Ναι. 2.000. 2,000 μίγες. Gate. Είναι τα τελευταία εναπομείνοντα κοπάδια βουβαλιών στην Ελλάδα. Είναι ένα εκπληκτικό ζώο, πάρα πολύ καθαρό. Είναι ένα ζώο το οποίο δεν μπορεί να ζήσει χωρίς νερό και το εκπληκτικό όλων είναι να το βλέπει κανείς να περνά από μια πλευρά του ποταμού στην άλλη. My name is Gordon Rammel. I've been living in Lake Kikini, or in the vicinity of Lake Kikini, for 3 and a bit years now. I live here because it's very beautiful, and I am an ecologist, and for an ecologist this is a wonderful place. There is many birds, many animals, many insects, and wonderful environment all around you. In fact, this is one of the most amazing habitats in the whole of Europe. We have some of the best bird watching anywhere in Europe, but what many people don't appreciate is it's also a wonderful habitat for insects and for other wildlife. And one of the things that saddens me when I'm working here is that many people don't seem to appreciate that
This is a habitat that has to be protected. If we don't treat it with respect, we will destroy it. And coming from England, I can tell you, we don't have habitats as beautiful as this left in England. We have already destroyed them all. I would be very unhappy to see Greece make the same mistakes that we have made in England. It's better to learn from our mistakes and to protect these habitats before it's gone. I have been working with about 50 scientists from all across Europe who have been giving their time voluntarily, and the work isn't finished, but so far we have named over 1,000 species of insect living in this area. 50 of these have never been recorded in Greece before, and 10 of them are completely new to science. This number of new species gives people some idea of just what a wonderful habitat this is. The man is spraying the field to kill the mole crickets, and he's ploughing to plant corn. When he ploughs, he turns the soil up, and the beetles and the insects are good food for the red-footed falcon. But if the falcon eats something that is just been sprayed with the poison, it will have a bit of a stomachache afterwards. When you see a nest like this, a bird has spent 3 days, 4 days making this, working from dawn till dusk, and he will make 2 or 3 other nests, and then he will invite a female, which nest do you like, this one, and you know, it's so like us, we make homes. We have our gifts, and it's natural for every species to think of itself as the most important. We think we are, but I expect the birds, any species of bird, thinks that it is important. And we all think like this, but we need to remember that we are all parts of a thing. If my foot decided, oh, I don't like my brain anymore, I'm going a different way, I am not going to work in harmony with the rest of the body, my body would collapse and it wouldn't work. It would be like cancer. And in many ways, humanity has become a cancer on the planet. I think birds, they look at us and they think, they are the poor crazy ones who don't know what they're doing, don't know what they're living for.
Also, maybe because crazy people, you know a crazy person is dangerous, and the birds know we are dangerous because we are crazy. I came to Lake Kikini because I looked for somewhere where there was good bird watching. The birds are my first love. I have always loved birds, and they are very beautiful, intelligent animals. I came here on holidays. It was so beautiful. I went home, I gave my notice into my job, and 3 months later I came back here to live. I believe that the whole planet is a single living thing, and that we are part of that living thing. We are not the masters, we are just one part of it. We have a role to play in the life of the planet. I work all my life. My website, my writing, my poetry is all about getting people to understand that we need to live in harmony with the planet, work together with nature. When we are part of nature, when we reject nature, when we fight nature, when we try to dominate nature, we are alienating ourselves. We push ourselves away from the very forces that created us. Κάρκης ή κουρούνης. Τα πουλιά αυτά κάποτε θεωρείται ένα είδος βλαβερό και μάλιστα τα σκοτώνανε και τα δασαρχεία δίνανε κάποια χρήματα. Λάθος, πολύ μεγάλο λάθος. Πιστεύω ότι είναι από τα εξυπνότερα είδη της οικογένειας των κορακοειδών. Τη χρονολογία 67-68 ο βιότοπος
της λίμνης Κερκίνης ήταν ένας πλούσιος βιότοπος. Το 1982, όταν δημιουργήθηκε το καινούριο φράγμα στο λιθότοπο, είχε τη δυνατότητα το νερό να υπερυψωθεί 4,5 με 5 μέτρα, με αποτέλεσμα να καλύψει όλο τον βιότοπο, όλη την βλάστηση, με αποτέλεσμα να εξαφανιστούν όλα τα είδη αυτά από μπροστά μου και σήμερα μου λείπουν. Ευτυχώς έρχονται διάφοροι επιστήμονες μέσα στον υγρότοπο αυτό, κάνουν διάφορες μελέτες, ενδιαφέρονται για το περιεχόμενο του υγροτόπου και εγώ μαζί τους έχω μια συναστροφή και βέβαια τους αναλύω με τον καλύτερο τρόπο το αντικείμενο του υγροτόπου. Δηλαδή από πουλιά, από θηλαστικά, οτιδήποτε χρειαστεί τους βοηθάω κλπ. Δηλαδή είναι η αγάπη μου αυτή. Εδώ με τέτοιου είδους ανθρώπους μπορώ και συνονέμαι. Μπορώ και περνάω την ώρα μου ευχάριστα. Από τα πιο σπάνια είδη που υπάρχουν στην περιοχή είναι εδώ. Ας πούμε από πορφυροτσικνιά, νανομουγκάνα, τρανομουγκάνα, είναι κάτι κρυπτοτσικνιάδες δηλαδή, οι οποίοι κυρίως τρέφονται μέσα εδώ. Αλλά και άλλα είδη, όχι μόνο. Όλα τα είδη και μικροπούλια. Καλαμοτριλιστές, νερόκοτες, φαλαρίδες, όλα αυτά είναι μέσα εδώ κρυμμένα. Να ακούς τον καλαμοτριλιστή. Αυτή είναι, έχει πάρα πολλούς τέτοιους μέσα. Νερόκοντες, πάρα πολλές, όλες εδώ φωλιάζουν. Γιατί εδώ δεν μπορείς εύκολα να μπεις. Να, αυτές είναι νερόκοντες. Νανομουγκάνες, αυτά είναι οι κρυπτοτσικνιάδες, η τρανομουγκάνα, ένα άλλο είδος έτσι φουσκώνει, ένα επικίνδυνο, σε κάρφωσε, σε έχει ρημάξει να. Αυτές είναι μοναδικές εκτάσεις, καταπληκτικές. Όσο βλέπει το μάτι με νούφαρο, ηρεμείς, ξεκουράζει. Προφανώς έχει ξεκόψει από χθες το βράδυ από το κοπάδι και μέσα σε αυτά τα αγκάθια σε συγκεκριμένο σημείο ήρθε και γέννησε η μάνα. Και βλέπετε ότι έμεινε όλη τη νύχτα να προστατεύει το νεαρό. Δεν μπορούμε να το πλησιάσουμε, βλέπετε ότι όσο το πλησιάζουμε παίρνει το νεαρό και κρύβεται μέσα στα δέντρα. Δύο είδη χελώνων έχουμε στα γλυκά νερά της Ελλάδος. Το ένα είδος είναι το συγκεκριμένο με τα κίτρινα στίγματα, το οποίο λέγεται έμις, και το άλλο είδος που υπάρχουν στα γλυκά νερά είναι το μαουρέμις. Αυτή είναι μια χελώνα θηλυκή από ό,τι βλέπω. Από πού το καταλαβαίνουμε αυτό? Αν γνωρίζεις, είναι εύκολο να το καταλάβεις, γιατί το κάφκαλο από κάτω σε όλες τις χελώνες και του νερού αλλά και της ξηράς είναι λίο, είναι ίσο. Ενώ αντίθετα του αρσενικού κάνει εδώ μια κοιλότητα χαρακτηριστική για να μπορεί να στέκει πάνω στη θηλυκιά. Η συγκεκριμένη χελώνα είναι σημαδεμένη. Εδώ βλέπετε στην άκρη για να παρατηρούμε τις μετακινήσεις από λιμνούλα σε λιμνούλα, 200, 300, 500 μέτρα το πολύ.
Και ενώ δεν είμαι άνθρωπος που να έχω υπομονή για να κάνω οτιδήποτε άλλο, κι όμως για να τραβήξω μια φωτογραφία μπορώ να κάτσω και 10 ώρες μέσα σε αυτό το σκηνάκι. Έχεις λοιπόν την ευκαιρία μέσα στο σκηνάκι να παρατηρείς πολλές λεπτομέρειες των πουλιών που δεν μπορείς να τις παρατηρήσεις από άλλους χώρους, αλλά και ένα από τα σπουδαιότερα πράγματα νομίζω ότι ήρεμος και ώρες μόνος σου μέσα σε αυτόν τον χώρο παρατηρώντας τη φύση, νομίζω ότι σκέφτεσαι πάρα πολλά πράγματα γενικά για το περιβάλλον, για τη ζωή. Είναι χαρά μου να βρίσκομαι τις ώρες αυτές μέσα στο σκηνάκι, γιατί η απομόνωση ναι μεν από τους ανθρώπους, αλλά έρχεσαι σε μια άλλη κοινωνία όπου όλα είναι ευχάριστα. Μου κάνανε πρόταση, τι αγαπάς περισσότερο, τη γυναίκα ή τα βουβάλια? Είπα τα βουβάλια, διότι με τη γυναίκα έχω ζήσει 30 ολόκληρα χρόνια. Αλλά κάποια στιγμή αν θα μου λείψει η γυναίκα, θα είναι εύκολο να βρούμε και στον δρόμο μια άλλη γυναίκα. Αλλά αν θα χάσω τα βουβάλια μου, θα νιώθω πολύ χαμένος. Αυτό το λέω μέσα από την καρδιά μου, μέσα από την ψυχή μου. Θα είμαι πολύ μειωμένος. Γι' αυτό βέβαια έχω και την οικογένεια σήμερα, έχω και τη δουλειά μου, έχω τα παιδιά μου, με αυτά συντηρούμε, με αυτά δημιουργήθηκα και σε αυτά κοντά βρίσκεται η αγάπη μου. Padre Caramicro. You want them to set? Oh, thank you. Είναι παγκόσμιο επιλούμενο είδος. Υπήρχαν δύο απικίες στην Ελλάδα, παραγόντα σε δύο μέρη, στην Πρέσπα και στον Ευραγικό, και εκεί είναι η τρίτη περιοχή στην οποία παράγεται. Σε σημαντικούς αριθμούς, κάθε χρόνο έχουμε περισσότερα ζευγάρια. Και αυτό είναι το σημαντικό του. Πιο σημαντικό από όλα νομίζω. Όπα παλικάρια, όπα. Χαλαρά, άιντε. Χάσαμε το μαγαζί, το κάναμε μπουζοξίδικο. Έλα εδώ, είπα. Ναι. Gordon, be careful, Gordon.
Κάτω. Δεν μας φύγει κανένα. Τζόρτζ, πες μου. Εγγλική συμμετοχή. Go! Ναι. Go! The pelicans are lighter than they seem. They sail so brightly across the lake. The pelicans are lighter than they seem. But when they fly, it is for beauty's sake. I thought they slept and flew within a dream, upheld by sacred thoughts more than by air. For there is magic in the way they ride, the contours of the air, the way they glide, so endlessly by paths that are not there. And I am blessed to share this dream of theirs, to watch them as they silently float by. I feel that for a moment I can fly, and joyously forget my earthly cares, and joyously forget my earthly cares. Okay,
I guess it's about 2.5 years' work to collect this and all the other boxes over there. But it's fun. It is sad to be leaving the lake, but I feel that it is the right thing for me to do to fulfill my own life. I have to see more of the world. I will come back. I think it has been a sharing experience. The lake has given me freely of its beauty and the peace of its surroundings, and I have given it a collection of butterflies. It's not easy, but I will do it because I know there will be new birds and new butterflies in Korea for me to get to know, new friends to meet. If mankind's soul is ever to find peace, this war against himself must surely cease, and man accept himself as just one piece of a far greater whole. This would increase his understanding and decrease his fear, and set him free to enjoy his lease of life before it runs to its surcease.